Κυρίε και κύριοι, χαίρετε. Είναι Παρασκευή 1η Μαρτίου και αμέσως τώρα ξεκινάει η αναλυτική σας ενημέρωση από το Super Big. Ξεκινούμε το δελτίο μας με την εξάρθρωση από την ασφάλεια της Πάτρας, μεγάλης εγκληματικής οργάνωσης με εμπόριο κοκαίνης αλλά και σωματεμπορία και μάλιστα με πολύ γνωστά πρόσωπα στις ατζέντες. Δύο εγκληματικές οργανώσεις εξάρθρωσαν άνδρες της ασφάλειας Πατρών σε μεγάλη επιχείρηση στην Αττική με 16 συλλήψεις. Η πρώτη υπόθεση αφορά στην εξάρθρωση εγκληματικής οργάνωσης που δραστηριοποιούταν συστηματικά στη διακίνηση, μεταφορά, αποθήκευση και πώληση ναρκωτικών ουσιών, κυρίως κοκαΐνης, σε περιοχές της Αττικής και της Δυτικής Ελλάδας. Για την υπόθεση αυτή συνελήφθησαν συνολικά 6 μέλη της εγκληματικής οργάνωσης, μεταξύ των οποίων συγκαταλέγεται και ο 32χρονος αλλοδαπός αρχηγός της. Για την υπόθεση αυτή συνελήφθησαν συνολικά 6 μέλη της εγκληματικής οργάνωσης, μεταξύ των οποίων συγκαταλέγεται και ο 32χρονος αλλοδαπός αρχηγός της, ενώ διακριβώθηκε ότι διακινήθηκαν συνολικά 3,5 κιλά κοκαίνης το τελευταίο έτος. Ενώ για να δυσχεράνουν τον εντοπισμό τους από τις αστυνομικές αρχές, χρησιμοποιούσαν τηλεφωνικές συνδέσεις που άνοικαν σε τρίτα πρόσωπα, κυρίως αλλοδαπούς, γνωστά και ως αχυρανθρώπους. Καθώς χρησιμοποιούσαν και εναλλακτικούς τρόπους επικοινωνίας, χρησιμοποιώντας τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης προκειμένου να κανονίζουν τις αγοραπολισίες των ναρκωτικών. Τα μέλη της εγκληματικής οργάνωσης, αφού επεξεργάζονταν την ναρκωτική ουσία στην οικία του αρχηγού, στη συνέχεια τη διαμοίραζαν σε μικρές ποσότητες. Οι ποσότητες ήταν περίπου ενός γραμμαρίου και τις απέκρυπταν σε πολλούς εξωτερικούς χώρους, τις οποίες χρησιμοποιούσαν ως καβάτζες. Η δεύτερη υπόθεση αφορά στην εξάρθρωση πολυμελούς εγκληματικής οργάνωσης, τα μέλη της οποίας ενέχονται συστηματικά στη σωματεμπορία και τη γενετήσια εκμετάλλευση γυναικών. Τα μέλη της εγκληματικής οργάνωσης εκμεταλλεύονταν τουλάχιστον 37 γυναίκες, τις οποίες εξέδιναν σε διάφορες περιοχές της Αττικής, ενώ εξακριβώθηκαν 185 περιπτώσεις μεταφοράς των εκδεδομένων γυναικών στις υποψήφιους πελάτες. Η αποδόμηση των εγκληματικών αυτών οργανώσεων είναι αποτέλεσμα συστηματικών και ενδελεχών ερευνών των αστυνομικών της Υποδιεύθυνσης Ασφάλειας Πατρών, οι οποίοι εργάστηκαν επίμονα και μεθοδικά για μεγάλο χρονικό διάστημα. Προέκυψε ότι τα μέλη της οργάνωσης εντόπισαν νεαρές γυναίκες, προερχόμενες κυρίως από Αλβανία, Ρουμανία, Μολδαβία και άλλες βαλκανικές χώρες, καθώς και από Ελλάδα, εκμεταλλεύονταν τη δεινή οικονομική κατάσταση στην οποία ήταν αυτές οι γυναίκες, είτε ήταν άνεργες, είτε ήταν μονογονεϊκές οικογένειες, είχαν δηλαδή υπό την επιμέλειά τους κάποιο παιδί, και τις έπειθαν να εργαστούν για λογαριασμό τους ως εκδιδόμενες. Για τη δεύτερη υπόθεση συνελήφθησαν συνολικά 10 δράστες, μεταξύ των οποίων συγκαταλέγεται επίσης και ο 37χρονος αλλοδαπός αρχηγός της, ενώ εμπλέκονται και 10 επιχειρήσεις με έδρα την Αττική, οι οποίες λειτουργούσαν είτε ως γραφεία ραντεβού είτε ως κέντρα παροχής υπηρεσιών μασάζ. Συνδέονται και με ποιο τρόπο η εγκληματική οργάνωση που εξέδιδε τις γυναίκες, μέλη από αυτής είχαν ευθύ σε συνεννόηση με την εγκληματική οργάνωση που διακινούσε τα ναρκωτικά για να παίρνουν την κοκαίνη. Άρα λοιπόν η σύνδεσή τους είναι σε αυτό το σημείο. Θα ήθελα λοιπόν να επενέσω και να ευχαριστήσω τον διοικητή, τους αξιωματικούς και τους άλλους αστυνομικούς της Υποδιεύθυνσης Ασφαλείας Πατρών, διότι απέδειξαν για ακόμη μια φορά ότι η υπευθυνότητα, η μεθοδικότητα και ο επαγγελματισμός του προσωπικού της ελληνικής αστυνομίας είναι τα πλέον αποτελεσματικά όπλα απέναντι στις οργανωμένες μορφές του εγκλήματος. Το χρηματικό όφελος των ατόμων που εμπλέκονται στις υποθέσεις αυτές είναι τεράστιο, αφού σε ένα 24ωρο έφταναν να έχουν κέρδη έως και 5.000 ευρώ. Λοιπόν, μια πολύ μεγάλη υπόθεση, Γιώργο, η οποία βεβαίως δείχνει και ότι η ασφάλεια της Πάτρας εξακολουθεί να έχει δυνατότητες στο να ερευνά και να βγάζει μεγάλες υποθέσεις, τηρώντας μάλιστα μια παράδοση πολλών ετών. Οι επιχειρησιακές δυνατότητες της ασφάλειας Πατρών παραμένουν πάρα πολύ μεγάλες και ευρύτερες των στενών συνόρων που έχει από την σύστασή της, δηλαδή την περιοχή της Πάτρας. Θυμίζει παλιές εποχές αυτή η δουλειά, έτσι. Ναι. Λοιπόν, να μην πω εποχές Δρακόπουλου, δεν το λέω. Λοιπόν. Δεν είπα εγώ τι εποχές, είπα παλιές. Είπα εγώ, λοιπόν. Λέω ότι όντως είναι μια παράδοση την οποία την κρατούν με ιδιαίτερη επιτυχία και οι σημερινοί ηθήνοντες και της ασφάλειας και της αστυνομικής διεύθυνσης, γιατί ήταν μια δουλειά που έγινε σε συνεννόηση με τη Γενική Αστυνομική Διεύθυνση, με την Αστυνομική Διεύθυνση Χαΐας και με την Ασφάλεια Πατρών. Είναι πραγματικά δύο πολύ μεγάλα κυκλώματα.
τα οποία λειτουργούσαν και κάπου εμπλέκονταν οι δραστηριότητες τους. Γι' αυτό ακριβώς και έγινε και η παράλληλη, γιατί είναι δύο διαφορετικές επιχειρήσεις για δύο κυκλώματα τα οποία όμως είχαν και κάποια εμπλοκή μεταξύ τους. Ήταν παράλληλα κυκλώματα, να το πούμε έτσι, που σε κάποια σημεία συνεργάζονται. Είχαν και επαφή. Γιατί πολλές φορές η κοκαίνη πάει παρέα με την παραγγελία για γυναίκες, να το πω έτσι. Μια ωραία γυναίκα σε αυτά τα επίπεδα και σε αυτούς τους κύκλους. Πολλές φορές συνδυάζεται και με... Ακριβώς. Ήταν και οι δύο περιπτώσεις και τα δύο κυκλώματα πάρα πολύ οργανωμένα. Ήταν πολύ δύσκολη η εξυγνίασή τους, γι' αυτό και χρειάστηκε η έρευνα να γίνει σε βάθος χρόνου. Φρόντιζαν να χρησιμοποιούν συντεκαλυμμένα πρόσωπα σε κοινωνικά προφίλ που είχαν. Δηλαδή ουσιαστικά ήταν ανύπαρκτα τα προφίλ, δεν ήταν πραγματικοί άνθρωποι από πίσω. Υπήρχαν τηλέφωνα μίας χρήσεως, τα περίφημα τηλέφωνα φαντάσματα ή ghost phones όπως τα λένε τώρα, επειδή έτσι συνηθίζεται, τα οποία ήταν μίας χρήσεως, χρησιμοποιούνταν, αλλά δεν μπορούσαν ούτε να τους βρουν μέσω των τηλεφωνικών συνδιαλέξεων που είχαν. Χρειάστηκε παρακολούθηση, αυτό κυρίως όσον αφορά στο πρώτο κύκλωμα με την υπόθεση των ναρκωτικών. Και βεβαίως, όπως ανέφερες και το λέει και το ρεπορτάζ, οι άνθρωποι οι οποίοι έκαναν τις παραγγελίες ήταν άνθρωποι της γνωστής υψηλής κοινωνίας, τις πρωτευούσεις και όχι μόνο, οι οποίοι χρειάζονταν τέτοιου είδους υπηρεσίες. Το δεύτερο κύκλωμα, αυτό δηλαδή με τις γυναίκες, ήταν πραγματικά η γνωστή ιστορία. Γυναίκες από τις χώρες του πρώην Ανατολικού Μπλοκ, οι οποίες έρχονταν εδώ και για να... Και Ελληνίδες, οι περισσότερες, τα μανικέν που λέγανε, γιατί διαφήμιζαν κάτι μανικέν σε κάτι σελίδες που είχαν, ήταν αλλοδαπές. Ψηλές, όμορφες, οι οποίες έρχονταν να εργαστούν για άλλες εργασίες και τελικά κατέληγαν να εκδίδονται από το συγκεκριμένο κύκλωμα. Δεν είναι όμως κύκλωμα trafficking που ξέρουμε δια της βίας να εκδίδονται και τα λοιπά. Εδώ πρέπει να πούμε ότι η είδηση είναι διτού χαρακτήρα. Από τη μία εξαρθρώθηκε ένα κύκλωμα σωματεμπορίας και διακίνησης σκληρών ναρκωτικών κοκαΐνης εν προκειμένου. Κάτι που μπορεί να πει κανείς στους καιρούς των μνημονίων, επειδή έχουμε γίνει Λατινική Αμερική, τέτοιου τύπου κυκλώματα στην Αττική, στην Αθήνα και στις μεγαλοπόλεις της Ελλάδας βρουν και βασιλεύουν. Καλά, όχι τέτοιο επίπεδο κυκλώματα. Όχι τέτοιο, αυτό είναι κυκλώματα σωματεμπορίας που εμπορεύονται γυναίκες με πολύ μικρές τιμές. Έτσι. Αυτό ήταν υψηλό επίπεδο. Το πολύ μικρές είναι υποσυζήτηση. Και εδώ η άλλη είδηση είναι η εξής. Ότι υπάρχουν συνέλληνες, τη στιγμή που η πλειονότητα πάει στην ουρά των συσιτίων των πολιτών, υπάρχουν Έλληνες που δίδουν 5.000 ευρώ για να συνευρεθούν επί 24ωρου βάσης με μία κοπέλα. 5.000 ευρώ σου κάνει μια γκαρσονιέρα πλέον στην Αθήνα. Και ταυτόχρονα προμηθεύονται. Τι σου κάνει εντύπωση, υπάρχει ένας κόσμος που είναι αρκετά πλούσιος στη χώρα και μπορεί να ικανοποιεί όποιες ορέξεις έχει. Να ακούνε τηλεθεατές ότι κάποιος δίδει για να έχει παρέα και να συνευρεθεί ερωτικά 5.000 ευρώ για ένα 24ωρο με ένα μοντελάκι, ας πούμε. Πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, στο επόμενο θέμα. Μένοντας στο αστυνομικό ρεπορτάζ, η αστυνομία εξακολουθεί να αναζητεί τους δράστες της ληστείας στο αστικό κτέλ. Η αστυνομία προσπαθεί να συνθέσει τα κομμάτια του παζλ και να φωτίσει τα ίχνη των ληστών που χτύπησαν με άκρος επαγγελματικό τρόπο το απόγευμα της Τετάρτης στα γραφεία του αστικού κτέλ Πάτρας. Η ασφάλεια μελετά τον τρόπο δράσης και τις κινήσεις των ληστών, διαβάζοντας το υλικό από το κλειστό κύκλωμα καταγραφής. Και εκτιμά πως πρόκειται για σκληρούς επαγγελματίες του είδους, οι οποίοι λειτουργήσαν με οργάνωση, μεθοδικότητα και με σχέδιο. Αν και σκληροί, όπως εκτιμά η αστυνομία, δεδομένου πως έφεραν πολύ βαρύ οπλισμό, είχαν και ευαισθησίες, καθώς φρόντισαν να καθησυχάσουν τα δύο αγόρια και μια κοπέλα που ήσαν εκείνη την ώρα στο γραφείο, προκειμένου να παραλάβουν τις μηνιαίες κάρτες τους. «Μη φοβάστε, δεν θα σας πειράξουμε. Πέστε κάτω», τους είπαν. Και εισέβαλαν στο ισόγειο του αστικού κτέλ Πάτρας, όπως μας περιέγραψαν αυτόπτες μάρτυρες. Μέσα δύο με όπλα κανονικά και είπαν τα λεφτά. Ήταν ντυμένοι με μάσκες, με κράνη, με γάντια. Ο ένας φορούσε στο λίπρο βέστη, λέει, μπουφάν, τέτοιο. Ένα μπουφάν, περίπου, είχε κάτι σήμερα που ξέρεις το πειράζει έτσι εδώ. Μάλιστα. Και ο ένας υπάλληλος που ήταν εδώ, οι άλλοι δύο είχαν ανέβει τον ημιόρροφο να κλείσουν κάτι χαρτιά. Και είδανε μέσα το χρηματοκιβώτιο. Λέει το τα κλειδιά. Του λέει ο υπάλληλος ότι τα κλειδιά
Δεν τα έχω εγώ, γιατί ο ταμείας έφυγε το μεσημέρι, τα είχε ταμεία. Δεν τα έχω. Φύγανε λοιπόν από το σωματοκιβώτιο και ήρθαν στο, εδώ που είναι τα, στο γραφείο αυτό που είναι τα σιρτάρια. Ψάξαν τα σιρτάρια και στο τελευταίο σιρτάρι κάτω ήταν τα λεφτά. Τα πήρα τα λεφτά, φύγαν. Ακόμη δεν μπορεί να ξεπεράσει το σοκ που έζησε ο ταμείας του αστικού κτέλ. Οι ληστές του προέταξαν τα όπλα και τον απείλησαν να του δώσει τα χρήματα, τρομοκρατώντας τον. «Δεν θα σας κάνουμε κακό. Θέλουμε μόνο τα χρήματα», τους είπε ο ένας από τους δυο, κρατώντας τους άλλους ακινητοποιημένους στο πάτωμα με τον συνεργό του να ψάχνει για χρήματα. Τα παιδιά κράτησαν την ψυχραιμία τους. Έκαναν ό,τι τους είπαν οι ληστές, αλλά σίγουρα η εμπειρία που έζησαν ήταν πραγματικά τρομακτική. Οι ληστές γνώριζαν πως ο χώρος είχε συναγερμό και γι' αυτό, μπαίνοντας ο πρώτος στο χώρο, είπε στον υπάλληλο με απειλητικό ύφος να μην πατήσει το συναγερμό. Η ασφάλεια προσπαθεί να βρει υλικό DNA από τους δράστες, ενώ ψάχνει και για άλλα ευρήματα που θα οδηγήσουν στα ίχνη τους. Η λία τους 6.000 ευρώ. Πάμε τώρα στη ΔΕΗ που υπόσχεται έκπτωση 6% σε καταναλωτές που θα μπορούν βεβαίως να προκαταβάλουν ποσά για λογαριασμούς. Το πρόγραμμα «Προπληρωμένος λογαριασμός» έρχεται από την ΔΕΗ και υπόσχεται επιπλέον έκπτωση 6% στους καταναλωτές, εάν προκαταβάλουν χρήματα για λογαριασμούς ενός έτους. Οι ενδιαφερόμενοι μπορούν να ενημερωθούν για το ποσό της προπληρωμής καλώντας το 11770 και στη συνέχεια μπορούν να υποβάλουν το αίτημά τους ηλεκτρονικά στη φόρμα επικοινωνίας. Ναι, είναι ένα πρόγραμμα το οποίο λέει ότι αν προπληρώσεις σύμφωνα με την κατανάλωση που είχες την περσινή χρονιά, το λογαριασμό του ηλεκτρικού ρεύματος, έχεις εκτός από τη συνέπεια το 15% και ένα μπόνους πρόσθετο κατά 6%, που σημαίνει ότι θα έχει μια έκπτωση 21% στους λογαριασμούς που σου ήρθανε τον αντίστοιχο χρονικό διάστημα. Σε συνδυασμό με άλλα ισχύοντα προγράμματα όπως το πρόγραμμα συνέπειας 15%, οι πολίτες μπορούν να έχουν συνολικό όφελος έως 21% έκπτωση. Υπάρχουν όμως και κατηγορίες πελατών που δεν μπορούν να ενταχθούν, όπως είναι όσοι βρίσκονται σε διακανονισμό. Νομίζουμε ότι για όλους τους πελάτες της ΔΕΗ που είναι καλοπληρωτές, που είναι συνεπείς στις υποχρεώσεις τους, τους είναι μια δυνατότητα να μπορέσουν να έχουν μια ουσιαστική έκπτωση. Βέβαια, σε αυτό το πρόγραμμα εξαιρούνται όσοι είναι ενταγμένοι στο κοινωνικό τιμολόγιο και όσοι βέβαια έχουν προβεί σε διακανονισμό, γιατί τους καλεί για να μπορούν να μπουν, να εξοφλήσουν την οφειλή που έχουν και από εκεί και πέρα θα μπορούν να μπουν στη διαδικασία του προγράμματος αυτού που θα έχουν μια έκπτωση 21%. Για τον υπολογισμό του ποσού της προπληρωμής λαμβάνονται υπόψη ιστορικά στοιχεία από το μηχανογραφικό σύστημα της ΔΕΗ για τον εκάστοτε πελάτη. Δηλαδή, λαμβάνονται υπόψη τα ποσά των εκδοθέντων λογαριασμών έναντι και εκαθαριστικών του τελευταίου κυλιόμενου έτους και γίνεται αναγωγή του συνολικού αυτού ποσού σε περίοδο 12 μηνών. Να περάσουμε τώρα στις νέες καταγγελίες που έχουμε για τα όσα συμβαίνουν στο νοσοκομείο Άγιος Ανδρέας, καθώς εκεί τα προβλήματα δεν έχουν τελειωμό. Τι γίνεται στα απογευματινά ιατρία του νοσοκομείου Άγιος Ανδρέας? Αληθεύει ότι εκτός από τους γιατρούς αμείβονται και υπάλληλοι διοικητικοί οι οποίοι κάνουν διπλοβάρδιες? Σύμφωνα με καταγγελίες με εντολή του διοικητή του νοσοκομείου, κάποιοι διοικητικοί υπάλληλοι εκτός από την πρωινή τους εργασία εργάζονται και τα απογεύματα, εξασφαλίζοντας φυσικά ένα μηνιαίο συμπλήρωμα εισοδήματος της τάξης των 400 έως 800 ευρώ. Και φυσικά, επειδή ο νόμος θέτει όριο υπεροριών, οι συγκεκριμένοι εργαζόμενοι πληρώνονται μέσω των απογευματινών ιατρίων. Όπως είναι γνωστό, η πληρωμή των επισκέψεων στα απογευματινά ιατρία γίνεται από τους ασθενείς και αποτελεί ένα έξτρα εισόδημα για τα νοσοκομεία αλλά και για τους γιατρούς. Μέσω αυτών των χρημάτων, λοιπόν, αποζημιώνονται για τις υπηρεσίες τους και οι συγκεκριμένοι υπάλληλοι. Για ποιο λόγο όμως χρειάζεται να πηγαίνουν και το απόγευμα, κανείς δεν γνωρίζει. Και όπως μάθαμε, ούτε οι συνδικαλιστές του νοσοκομείου έχουν λάβει επαρκείς απαντήσεις. Μυστήριο δε καλύπτει και τον τρόπο με τον οποίο επιλέγονται οι διοικητικοί υπάλληλοι για τα συγκεκριμένα εξτραδάκια. Είναι πάντα οι ίδιοι ή αναλλάσσονται? Για το συγκεκριμένο θέμα, τα κουσκούς στο νοσοκομείο είναι πολλά. Δεν είναι και λίγα τα εξτραδάκια των συγκεκριμένων υπαλλήλων. Αναμένουμε με ενδιαφέρον όμως τις απαντήσεις της διοίκησης. Πόλεμος έχει ξεσπάσει τώρα μεταξύ του Υπουργείου Παιδείας και προσωπικά του Υπουργού του κ. Γαβρόγλου με τους κοσμήτωρες. Αφορά και την περιοχή μας το θέμα, καθώς αντικείμενο της διαμάχης είναι το Ελληνικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο.
Μάγκες τέτοιου τύπου πρέπει να είναι μακριά από τα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα, δήλωσε μεταξύ άλλων από τη Θεσσαλονίκη ο Υπουργός Παιδείας Κώστας Γαβρόγλου, εννοώντας τους κοσμήτορες του ΕΑΠ όταν ρωτήθηκε για τις αντιδράσεις της συγχώνευσης του ΕΑΠ με το ΤΕΙ Δυτικής Ελλάδος. Υπάρχει αδικαιολόγητη ένταση ανάμεσα σε ακαδημαϊκό κόσμο, είπε ο Κώστας Γαβρόγλου και πρόσθεσε. Δεν θα ήταν παράλογο για μια κυβέρνηση που όσο άσχετη και να ήταν, να κάνει τόσο μεγάλο κακό σε έναν τόσο επιτυχημένο θεσμό. Αυτή είναι μια πρόταση όχι του Υπουργείου. Είναι μια πρόταση που ακούμε και την ερχόμενη εβδομάδα θα κάνουμε εμείς μια πρόταση. Ζητάμε από τους διδάσκοντες να μας φέρουν μια πρόταση για την επόμενη μέρα. Όλα τα ιδρύματα να ξανακοιτάξουν τον εαυτό τους και να δουν πώς θα είναι σε 10 χρόνια. Η πολιτεία πρέπει να δει πώς θα τα αναβαθμίσει. Νωρίτερα, οι κοσμήτορες του ΕΑΠ απέφθηναν έκκληση προς τον κύριο Γαβρόγλου για να μην γίνει ο υπουργός που θα καταργήσει το μοναδικό ανοιχτό πανεπιστήμιο της χώρας, σημειώνοντας παράλληλα. Η ανακοινωθήσα πλέον πρόθεσή σας για συγχώνευση του ΕΑΠ με άλλο συμβατικό ίδρυμα κινείται εκτός του πλαισίου του άρθρου 16 του Συντάγματος, διότι ματαιώνει τον ειδικό σκοπό και την ειδική αποστολή του ΕΑΠ εντός του πανεπιστημιακού τομέα της ανώτατης εκπαίδευσης, όπως έχουν κατοχυρωθεί από τον ιδρυτικό του νόμο και έχουν αναγνωριστεί συνταγματικώς από την ομολογία του ΣΤΕ. Στον χώρο της παιδείας θα παραμείνουμε και στην επιβεβαίωση όλων όσων είχαμε πληροφορηθεί και είχαμε αναφέρει και εδώ το προηγούμενο διάστημα για τη νέα μορφή της έναρξης της σχολικής ημέρας στις 9 πλέον. Θα χτυπά το πρώτο κουδούνι. Στις 9 θα χτυπά το κουδούνι αντί για 8 και 4 στα σχολεία από το νέο σχολικό έτος. Συγκεκριμένα, ο Υπουργός Παιδείας Κώστας Γαβρόγλου διαβεβαίωσε χθες ότι προχωράει η διαδικασία έτσι ώστε από το νέο διδακτικό έτος να χτυπά το κουδούνι στα σχολεία στις 9. Όπως διευκρίνησε, την ερχόμενη εβδομάδα αναμένεται να έχει το πόρισμα της αρμόδιας επιτροπής. Ο Υπουργός Παιδείας τόνισε ότι συντάσσεται το σχετικό πόρισμα της επιτροπής που έχει συγκροτήσει για τη διερεύνηση δυνατότητας αναμόρφωσης του σχολικού ωραρίου. Έτσι προτείνεται τα μαθήματα να ξεκινούν στις 9 το πρωί, αντί για τις 8 και 4 που ισχύει μέχρι στιγμής. Αλλαγή η οποία θα επηρεάσει βεβαίως και την ώρα λήξης του σχολικού ωραρίου, το οποίο θα μετακινηθεί κατά 45 λεπτά αργότερα. Είναι συνέχεια μια σειράς ανακοινώσεων μονομερών, χωρίς να έχει προηγηθεί κανένας διάλογος, χωρίς να υπάρχει κάποια σοβαρή επιστημονική μελέτη επάνω σε αυτό, χωρίς να γνωρίζει κάτι η εκπαιδευτική κοινότητα. Θεωρούμε ότι σίγουρα εξυπηρετεί κάποιους σκοπούς και οι σκοποί κατά πάσα πιθανότητα θα είναι η μείωση των δομών ενδεχομένως του ολοήμερου σχολείου, γιατί αντιλαμβάνεστε ότι σύμφωνα με τα ωράρια τα οποία ισχύουν σήμερα στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση των εκπαιδευτικών κλπ, εάν το σχολείο δεν ξεκινάει στις 8 και ξεκινάει αργότερα, τότε ενδεχομένως να μην χρειάζεται ή να μην χρειάζεται τόσο όσο χρειάζεται σήμερα το ολοήμερο σχολείο. Λοιπόν, πάμε τώρα να μιλήσουμε για άλλα θέματα με τους συναδέλφους. Καταρχήν, Δημήτρη, για μια καλή είδηση, γιατί είναι έτοιμος ο δρόμος που θα οδηγεί από την περιοχή της Ξερόλακας. Το βλέπουμε εδώ, έτσι. Είναι προς τον αρχιδιακό χώρο της Βούντενης. Ένας δρόμος που πραγματικά τον περίμενε για καιρό η περιοχή. Έτσι βλέπουμε εδώ, ένας σύγχρονος δρόμος. Σύγχρονος και όχι μόνο, αυτός ο δρόμος έπρεπε να έχει γίνει εδώ και δεκαετίες, να υπάρχει αρχαιολογικός χώρος της Βούντενης και να μην μπορείς να τον προσεγγίσεις. Απίστευτα πράγματα, μόνο στην Πάτρα συμβαίνουν αυτά. Πάμε, Γιώργο Καρβουνιάρη, στις ανακοινώσεις από τον Νίκο Παπαδημάτο. Έχουμε νέους υποψήφιους. Ανάμεσα στους οποίους και ο καλός συνάδελφος ο Νίκος Σύμφαντος, να το ευχηθούμε καλή επιτυχία. Να ευχηθούμε καλή επιτυχία στον συνάδελφο. Λοιπόν, όπως ανακοινώθηκε. Όχι, λοιπόν, αλλά κυρίως τον συνάδελφο, γιατί. Εντάξει. Είναι συνάδελφος και φίλος. Και όταν με κάποιον έχει δουλέψει χρόνια μαζί, γιατί τον βλέπεις διαφορετικά. Λοιπόν, να πούμε ότι αυτοί που ανακοίνωσαν, βλέπουμε και φωτογραφία εδώ. Είναι η Αντωνόπουλος Χρήστος του Ιωάννη, αστυνομικός. Διαμαντόπουλος Θεόδωρος του Χρήστου, δικηγόρος. Διδάχου Θεοδωρακοπούλου Ντόρα του Λεωνίδα, προσωπικό ασφαλείας. Ζαφυρόπουλος Παναγιώτης του Ζαφυρίου, οικονομολόγος. Παπαδημητρίου Δημήτριος του Ιωάννη, βιολόγος, περιβαλλοντολόγος. Πεφάνης Παντελής του Σταύρου, ασφαλιστικός σύμβουλος. Της Εθνικής Ασφαλιστικής γράφει εδώ, συγκεκριμένα το δελτίο τύπου που εκδόθηκε. Σπαλιάρας Ανδρέας του Βασιλείου, ελεύθερος επαγγελματίας Μεσίτης. Και ο Νίκος Σύμφαντος του Αναστασίου, ο συνάδελφός μας δημοσιογράφος.
Μάλιστα. Ο Νίκος ο Σύμφαντος πάντως, πέραν από συνάδελφος και φίλος, είναι και δυνατός. Δηλαδή, από έτσι όπως το είδα, είχε κατέβει τότε με τον Κώστα τον Χριστόπουλο, είχε πάρει 1.350 ψήφους. Δηλαδή, δεν θα είναι πρωταγωνιστής ο Νίκος. Τώρα τα υπόλοιπα πρόσωπα. Να πούμε και κάτι άλλο τώρα, μια που το ανοίξαμε. Φοβάμαι ότι θα έχει και δυνατούς αντιπάλους συναδέλφους άλλους, Γιώργο. Αυτό είναι άλλο θέμα. Εγώ θέλω να πω. Έτσι, ναι, οι συνάδελφοι παίζουν μπάλα. Αυτό είναι άλλο θέμα. Αυτό είναι άλλο θέμα. Θα το πούμε εν καιρό. Αλλά ήθελα να πω ότι. Σε πολλά ψηφοδέλτια και αυτό είναι ευχάριστο. Και αν είναι και φίλοι, πώ είσαι εσύ φερειπίν, πώ είναι ο Νίκος ο Σύμφαντο, είναι καλό αυτό. Ο Νίκος κατεβαίνει υποψηφίο και νομίζω ότι είναι και ενδιαφέρον, νομίζω σημαίνει για πρώτη φορά δημοσιογράφου υποψήφιου είχαμε. Ταυτόχρονα όμω να είναι αντρόγινο και να είναι και οι δύο υποψήφοι. Σε συνδυασμούς διαφορετικών περιοχών, φυσικά δεν είναι αντίπαλοι. Αυτό η Βίκυα Θαλασσοπούλου είναι υποψήφια με τον Χρήστο Νικολάου στο Δήμο Δυτικής Αχαΐας. Ναι. Στην Πάτρα, η Βίκυα Θαλασσοπούλου στην Αχαΐα. Καλό είναι αυτό. Γιατί... Και είναι και πρωτότυπο. Ναι. Δεν εξαγίνει. Γνωρίζουν οι δημοσιογράφοι τα θέματα γιατί πάρα πολλοί δεν τα γνωρίζουν. Και ταυτόχρονα παίζει και ένα ρόλο. Δηλαδή, θα μου πει στην πολιτική, τα γνωρίζουν αυτοί που μας διοικούν, Φερειπίν, ειδικά ξέρω εγώ. Όλοι όσοι διορίζονταν κατά καιρούς διοικητές στα νοσοκομεία. Δηλαδή ξαφνικά μπορούν να διοικήσουν ένα νοσοκομείο. Απλά έτυχε και ήσαν Νέα Δημοκρατία. Ξέρω εγώ πώς ήταν ο Παναγιώτης ο Ζαφυρόπουλος που τον είχαν διορίσει απέναντι στην Κεφαλονιά στο νοσοκομείο διοικητή. Εντάξει, δεν ήξερα από νοσοκομεία και εγώ την αίσθηση μπορεί να, έχει δει, να μην είχε δει ούτε ένεση μπροστά του. Λοιπόν, λέμε τώρα. Αν πιάσει κακίες, εγώ θα φύγω από αυτό. Όχι, παίζει Γιώργο, είναι πολιτική κριτική. Εγώ θα μείνω στα καλά. Θα πω ότι έχει δίκιο. Οι δημοσιογράφοι ξέρουν τα προβλήματα και ξεκινάνε από μια καλή αφετηρία. Το αν μπορούν να τα λύσουν, βέβαια, είναι ένα άλλο ζήτημα. Αλλά σίγουρα τουλάχιστον τα ξέρουν. Γιατί πολλέ φορέ κάποιοι ξεκινάνε χωρά ξέρουν ούτε που πέφτουν οι περιοχέ τη Πάτρα, ούτε ποια είναι τα προβλήματα. Αλήθεια. Και αν το πούμε και αυτό. Πάμε πιο κάτω. Πάμε στα υπόλοιπα θέματα και πάμε στην παρέτηση του Αλέξη Καρμέα από το Συμβούλιο των Παράκτιων Μεσογειακών Αγώνων που όπως φαίνεται έχουν συνεχώς προβλήματα ουσιαστικά λίγο διάστημα, λίγους μήνες πριν την έναρξή τους. Αυτόν εκτός Οργανωτικής Επιτροπής των Παράκτιων Μεσογειακών Αγώνων του 2019 στην Πάτρα έθεσε το μέλος της πρώην Αντιδήμαρχος Πολιτισμού, δικηγόρος Αλέξης Καρμέας. Η παραίτηση Καρμέα είναι η δεύτερη με διαφορά λίγων εβδομάδων μετά από αυτή του Προέδρου της Επιτροπής Θεόδωρου Μενεγή. Σύμφωνα με πληροφορίες, ο πρώην Αντιδήμαρχος Πολιτισμού σε επιστολή του προς τον Υπουργό Αθλητισμού Γιώργο Βασιλιάδη επικαλείται προσωπικούς λόγους και εύχεται καλή επιτυχία, αφήνοντας ωστόσο εχμές ως προς τα περιθώρια ολοκλήρωσης των απαιτούμενων έργων. Είναι βέβαιο πως οδηγήθηκε σε αυτή του την απόφαση, καθώς δεν επιθυμούσε να είναι συμμέτοχος στο επερχόμενο μπαράζ απευθείας αναθέσεων, αλλά και να προσυπογράψει τη διαφαινόμενη αποτυχία των αγώνων και της ανυπαρξίας υποδομών. Η παραίτησή μου από την Οργανωτική Επιτροπή των Παράκτιων οφείλεται σε προσωπικούς λόγους και εξηγούμε. Δηλαδή, θεωρώ πως στο σημείο που έχει φτάσει πια και απαιτεί η οργάνωση των αγώνων, θέλει ανθρώπους αποκλειστικής απασχόλησης. Νομίζω πως έχουν καθυστερήσει πάρα πολύ τα πράγματα. Δεν μιλάμε για πέρσι το Μάρτι, μιλάμε για φέτος το Μάρτι. Και επομένως, θέλει ανθρώπους που, εάν ουσιαστικά θέλουν να συμμετέχουν στην Οργανωτική Επιτροπή, να έχουν καθημερινή και αποκλειστική απασχόληση εκεί. Θεωρώ πως πρέπει αυτή τη δυνατότητα, εγώ δεν την έχω, γι' αυτό και αποχώρησα από την Επιτροπή. Θεωρώ πως σαφώς έχουν καθυστερήσει τα πράγματα σε όλα τα επίπεδα, δηλαδή και από το επίπεδο της οργάνωσης και βεβαίως και στο επίπεδο των υποδομών. Εύχομαι και ελπίζω, αυτό λέω στην επιστολή μου, το βασικό που είναι το κολυμβητήριο της Αγιάς, γιατί αυτό που βλέπουμε εκεί είναι πραγματικά ένα χάλι χρόνων. Και η ελπίδα μας η μεγάλη ήταν όταν ξεκινούσε και η συμμετοχή μας στην Οργανωτική Επιτροπή ότι τουλάχιστον αυτή η υποδομή θα είναι έτοιμη και θα παραμείνει στην πόλη. Εύχομαι και ελπίζω να είναι έτοιμη στους αγώνες, να χρησιμοποιηθεί από τους αγώνες και να παραμείνει στην πόλη. Αλλά και σε αυτό το επίπεδο η οργάνωση από πλευράς Υπουργείου έχει καθυστερήσει ήδη. Καταρχήν, είχα καιρό να δω τον Αλέξη Καρμέα. Πολύ καιρό. Και τον βλέπουμε τώρα να παραιτείται. Ήταν παλιά το 6 με 10 αντιδήμαρχος. Καλά, αυτό το ξέρουμε. Ναι. Τα παλιά δήμαρχος. Λέω ότι έχω καιρό να τον δω, υπό την έννοια ότι αυτή την περίοδο ακούω για υποψήφιους, διάφορους. Δεν ξέρω αν έχει καμία διάθεση να συμμετέχει σε κάποιο ψηφοδέλτιο. Πάντως, προς το παρόν δεν έχουμε μάθει κάτι. Τώρα, σε ό,τι αφορά κάποιους μεσογειακούς αγώνες που υποτίθεται θα διοργανώσει η πόλη. Και επειδή πλέον έχουν διοριστεί και υποτίθεται νέοι άνθρωποι να ασχοληθούν με το θέμα, είναι προφανές ότι οι άνθρωποι που μέχρι πρότινος είχαν διοριστεί εδώ και κανένα χρόνο στους Μεσογειακούς Αγώνες, Δημήτρη, δίκιο έχουν να ανησυχούν και να προβληματίζονται και να φεύγουν κιόλας.
Όχι, υπάρχουν δύο κλικ σε αυτή την υπόθεση. Στο πρώτο κλικ παραιτήθηκε ο πρόεδρος της Οργανωτικής Επιτροπής των Παράκτιων Μεσογειακών Αγώνων. Αυτό και παλιό. Είπε, δεν βλέπω να τρέχουν τα έργα, δεν βλέπω να δρομολογούνται εκείνες οι δράσεις. Και ορίστηκε νέος πρόεδρος. Μπράβο. Και όχι μόνο ορίστηκε, έγινε και σύσκεψη. Ο Φώτσος Σαραντόπουλος. Έτσι. Έγινε και σύσκεψη υπό τον Βασιλιάδη, τον Υφυπουργό Αθλητισμού, τον αρμόδιο κυβερνητικό παράγοντα, και τους εξήγησε επακριβώς ιδού τα λεφτά, ιδού τα χρονοδιαγράμματα και πώς θα το τρέξουμε ως το καλοκαίρι. Τώρα δεν ισχύει παραίτηση λόγω καθυστέρησης. Έπρεπε να είχε παραιτηθεί μαζί με τον πρόεδρο. Τώρα που δρομολογήθηκαν οι αγώνες, τώρα να παραιτηθεί κάποιος. Πού δρομολογήθηκαν, Δημήτρη μου. Έχουν δρομολογηθεί. Ο Βασιλιάδης ότι όλα είναι λυμμένα. Σύμφωνοι και ο Δήμος. Και ο Δήμος συνένεσε επ' αυτού που το άσκησε γνημεία κριτική. Ναι, και τι θα μπορούσε να κάνει ο Δήμος εκτός από το να συνένεσε. Τι γίνεται λοιπόν. Τους αγώνες. Ναι, αλλά Γιώργο, τώρα δρομολογούνται. Είτε με αναθέσεις σε κάποια έργα που έτσι γίνεται και στην Ολυμπιάδα, αναθέσεις γίνανε. Τις αναθέσεις, οι αναθέσεις όμως κάνουν και λίγο τζιζ, όπως αντιλαμβάνεσαι. Άστο, Γιώργο, αυτά οι αναθέσεις δεν είναι οι αναθέσεις που κάναν κάποτε δήμοι, περιφέρειες, σουπαμούπες. Αναθέσεις σε εθνικό θέμα, πώς ήταν οι Ολυμπιακοί Αγώνες. Όλα τα έργα έγιναν με τη μορφή καταπήγοντος. Και εκεί έγιναν καλά όλα. Να το πω. Ναι. Με τη μορφή καταπήγοντος, ιδάλλως δεν θα γινόταν Ολυμπιάδα. Έτσι είναι και σε άλλες χώρες, εάν δεν προλάβεις κάποια έργα. Σε ό,τι αφορά τους παράκτιους, χωρίς ανάθεση δεν γίνονται οι παράκτιοι. Πρέπει να τους εμπιστεύσεις. Ναι, γιατί μέχρι τώρα δεν γίνει τίποτα. Πίσω. Το να λέμε εκ προημίου είναι ύποπτη η ανάθεση, πρέπει να είμαστε κακόβουλοι. Όχι, η ανάθεση είναι ύποπτη, σαν μέθοδος είναι λάθος. Είναι ύποπτη η ανάθεση. Αλλά δεν είναι αυτό το πρωτεύον. Μόνο και όταν. Το πρωτεύον είναι να γίνουν οι αγώνες και να μην διασυρθεί η πόλη μας διεθνώς, όπως έχει γίνει και στο παρελθόν. Έτσι, μπράβο. Με άλλες μεγάλες διοργανώσεις, με κυρίαρχη την πολιτική. Κύριος Καρμέας, έχω την αίσθηση ότι παραιτήθηκε ουσιαστικά, γιατί ο άνθρωπος, όπως είπε, έχει τις δουλειές του και δεν μπορεί να είναι full time στην Οργανωτική Επιτροπή. Εντάξει, υπάρχει και ομάδα να επιλέξει τον χρόνο που θα παραιτηθεί. Όλα τα άλλα περί αναθέσεων είναι άρες μάρες κουκουνάρες. Πάμε λοιπόν. Εγώ όχι να πω ότι οι αναθέσεις είναι σοβαρό θέμα και στην Ολυμπιάδα έχει δίκιο, έτσι γίνανε. Κακώς. Γιατί άφησε να τρέξει και να πάμε σε αναθέσεις και να πέσουν διάφορα χρήματα κλπ. Και τώρα λοιπόν δεν έχει γίνει τίποτα. Άρα λοιπόν έφτασε ο κόμπος στο χτένι, βάλαν κάποιο το μαχαίρι στο λαιμό και λέει θα πάμε σε αναθέσεις. Κακός. Πολύ κακός. Και πρέπει να ελεγχθεί και μετά με το ποιο τρόπο έγιναν οι αναθέσεις κλπ. Δεν είναι κακοπιστή αυτό, αλλά πρέπει να γίνεται έλεγχος. Ναι. Λοιπόν, πάμε στην ανακάλυψη κοιτάσματος φυσικού αερίου, κυρίες και κύριοι, σε οικόπεδο της Κυπριακής ΑΟΣ. Θα δούμε τη στιγμή που το τρυπάνι βρίσκει το κοίτασμα και έχει σημασία αυτό που θα δούμε και το ρεπορτάζ που ακολουθεί, γιατί θυμίζω πως βρίσκεται σε προγραμματισμό και το θέμα των κοιτασμάτων του Πατραϊκού κόλπου και γενικότερα των κοιτασμάτων και σε περιοχές της χώρας μας. Ποσότητα φυσικού αερίου που ανέρχεται σε 5 έως 8 3 κυβικά πόδια εντόπισε η κοινοπραξία της Κυπριακής Κυβέρνησης, της Exxon Mobil και της Qatar Petroleum. Σύμφωνα με τον Υπουργό Ενέργειας Γιώργο Λακοτρύπη, που έκανε και τις σχετικές ανακοινώσεις, πρόκειται για μία από τις μεγαλύτερες ανακαλύψεις παγκοσμίως τα τελευταία 3 χρόνια. Μάλιστα, ο κύριος Λακοτρύπης δημοσίευσε βίντεο από τη στιγμή που το τρυπάνι της κοινοπραξίας εντοπίζει το κοίτασμα. Το τεράστιο κοίτασμα εντοπίστηκε στον στόχο Λαύκος 1 του τεμαχίου 10 της Κυπριακής ΑΟΣ. «Είμαστε ενθαρρυμένοι από το αποτέλεσμα. Θα περάσουμε τους επόμενους μήνες αναλύοντας τα αποτελέσματα», δήλωσε ο αντιπρόεδρος της Exxon Mobil. Προκειμένου δε να εκτιμηθεί με μεγαλύτερη ακρίβεια η ποσότητα φυσικού αερίου που περιέχεται στον ταμιευτήρα Λαύκους 1, θα πραγματοποιηθούν τους επόμενους μήνες περαιτέρω εργασίες αξιολόγησης. Για τα αποτελέσματα των ερευνών ενημερώθηκε προσωπικά και ο πρόεδρος της Δημοκρατίας Νίκος Αναστασιάδης. Σύμφωνα μάλιστα με πληροφορίες, εάν το κοίτασμα αξιοποιείται αποκλειστικά για τις ανάγκες ηλεκτροπαραγωγής της Κύπρου, όπως θα αυξάνονται τα επόμενα χρόνια, θα αρκούσε για τα επόμενα 200 χρόνια. Λοιπόν, από τα ελληνικά πετρέλαια βλέπουμε, Γιώργο, ότι εξελίσσεται ένα πολύ μεγάλο πρόγραμμα εξορίξεων στη Κυπριακή ΑΟΣ. Ναι, αλλά έχουν να πάρουν στο άνοιγμα που έκανα για το θέμα ότι είναι αυτά που βλέπουμε πολύ ενθαρρυντικά
και για την περιοχή μας και για τη χώρα μας. Πάρα πολύ, το συζητάω. Και εγώ δεν το βάζω μόνο σε εθνική βάση, σε οικονομική βάση, γιατί όντως είναι πολύ σημαντική. Δεν το συζητάμε. Αν εξορίσεις πετρέλαιο ή φυσικό αέριο, είναι προφανές ότι αναβαθμίζεσαι οικονομικά ως χώρα. Έτσι, μιλάς με άλλους όρους πλέον, με όλους. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Είναι και η εθνική αναβάθμιση για μένα που είναι εξίσου σημαντική. Το να κάνεις εξορίξεις στην Κυπριακή ΑΟΣ και να έχεις την Exxon Mobil χωροφύλακα και να περιμένει ο έκτος αμερικανικός στόλος από εκεί όπου να κόβει τις ωρέξεις των Τούρκων είναι επίσης πάρα πολύ σημαντικό θέμα. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Το δεύτερο, να πω ότι υπάρχει σε εξέλιξη, εξ όσων γνωρίζω από το ρεπορτάζ και εγώ, μια πολύ μεγάλη δραστηριότητα των ελληνικών πετρελαίων σε συνεργασία με διάφορες κοινοπραξίες και κολοσσούς οικονομικούς πραγματικά παγκόσμιους που αφορούν και στην περιοχή μας, στη Δυτική Ελλάδα, στον Πατραϊκό κλπ. Νομίζω πως και φαίνεται στην ότι Κρήτη, τα πρώτα... Έτσι, Κρήτη, μεγάλα κοιτάσματα που φαίνεται ότι υπάρχουν... Τα πρώτα σημάδια είναι ενθαρρυντικά. Πραγματικά, αν όντως τα πράγματα εξελιχθούν όπως φαίνεται ότι θα εξελιχθούν, τα επόμενα χρόνια η Ελλάδα των μνημονίων που είχε αυτά τα τεράστια προβλήματα τα οικονομικά ενδέχεται να αλλάξει εντελώς μορφή. Καλά, μην φτάσουμε. Όχι, όταν είσαι πετρελοπαραγωγός χώρα, μιλάς με άλλους όρους. Αλλά μιλάμε για πολύ μεγάλα ποσά. Μιλάμε για πολύ μεγάλα ποσά, μιλάμε για 40 δισεκατομμύρια. Και βάζω και μία παράμετρο ακόμα, Δημήτρη, και με αυτή θα κλείσουμε πριν πάμε στο διάλειμμα. Ότι έως ότου να προκύψει το οικονομικό όφελος, μιλάμε για θέσεις απασχόλησης για χιλιάδες εργαζόμενους. Έτσι, αυτό είναι αλήθεια. Χιλιάδες τεχνίτες, επιστήμονες, οι οποίοι θα δουλεύουν όλο αυτό το project, όταν βεβαίως το τρυπάνι πιάσει δουλειά, ελπίζουμε να αυτό να συμβεί γρήγορα. Έτσι. Και στην χώρα μας και βεβαίως και στον Πατραϊκό ειδικότερα. Ο προγραμματισμός, για να καταλάβει ο κόσμος την τάξη μεγέθους, είναι πως όταν και εφόσον δοθεί η δυνατότητα να γίνει εξόριξη στην περιοχή του Πατραϊκού Κόλπου, μόνο στην περιοχή θα υπάρχουν περίπου τις 2.000 θέσεις εργασίας. Είναι πολύ μεγάλα project και θα δούμε κατά πόσον θα έχουμε τη χαρά να τα δούμε να ολοκληρώνονται. Λοιπόν, πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα, επιστρέφουμε σε πολύ λίγο. Για να δούμε, τι έχουμε εδώ? Μοιάζει κάτι να σας καθυστερεί. Μήπως έχει γεμίσει βρωμιά ο κινητήρας σας? Τα καύσιμα BP με τεχνολογία Active απομακρύνουν τη βρωμιά και βοηθούν να παραμένει ο κινητήρας σας καθαρός και να αποδίδει στα καλύτερά του για να είστε πάντα σε κίνηση. Όπως αυτοί εδώ οι τύποι. Κοίτα τους για πότε έφυγαν! Καύσιμα BP με τεχνολογία Active, για να φτάνετε ακόμα πιο μακριά. Εκείνη τη στιγμή δεν θα έχεις χρόνο να ασφαλίσεις το αυτοκίνητο σου. Τώρα έχεις. Cosmoteinsurance.gr, η νέα πλατφόρμα ασφάλισης για να συγκρίνεις προτάσεις από αξιόπιστες ασφαλιστικές και να αποκτήσεις την καλύτερη ασφάλιση αυτοκινήτου και μηχανής για σένα. Cosmote. Ένας κόσμος καλύτερος για όλους. Και με BP Ultimate κερδίζετε μέχρι και 61 επιπλέον χιλιόμετρα αναγέμισμα. Πάμε στα νέα προγράμματα του ΑΕΔ, κυρίες και κύριοι, που θα δώσουν την ευκαιρία σε περίπου 9.000 ανέργους να ενταχθούν στην αγορά εργασίας. Νέα μικρή αναβολή πήρε η δημοσιοποίηση του νέου προγράμματος κοινοφελούς εργασίας του ΑΕΔ. Το πρόγραμμα, αν και ήταν προγραμματισμένο να βγει στον αέρα την τρέχουσα εβδομάδα, τελικά θα αναρτηθεί στον ιστότοπο του οργανισμού την επόμενη. Το νέο πρόγραμμα κοινοφελούς εργασίας για 8.933 άτομα σε 56 δήμους και 37 περιβαλλοντικούς φορείς της χώρας αναμένεται το διάστημα 5 έως 8 Μαρτίου. Υπενθυμίζεται ότι το συγκεκριμένο πρόγραμμα κοινοφελούς εργασίας θα είναι και το πρώτο, στο οποίο θα εφαρμοστεί ο νέος κατώτατος μισθός των 650 ευρώ μεικτά και 546 ευρώ καθαρά. Και συνεπώς θα είναι αυξημένο σε σχέση με την αμοιβή των 495 ευρώ, που δινόταν μέχρι τώρα στους εργαζόμενους 25 ετών και άνω. Η Υπουργός Εργασίας Έφη Αξιόγλου κατέθεσε σχετική τροπολογία προκειμένου να νομοθετηθεί ο νέος κατώτατος μισθός και στα προγράμματα κοινοφελούς εργασίας. Στο πρόγραμμα που περιλαμβάνει οκτάμηνη απασχόληση και κατάρτιση μπορούν να συμμετέχουν όλοι οι εγγεγραμμένοι άνεργοι με ηλικία από 18 ετών και πάνω. Τα κριτήρια και η μοριοδότηση.
Δικαίωμα υποβολής ηλεκτρονικών αιτήσεων συμμετοχής θα έχουν μόνο οι εγγεγραμμένοι στα Μητρώ Ανέργων του ΑΕΔ, που ανήκουν σε μία τουλάχιστον από τις παρακάτω κατηγορίες. Εγγεγραμμένοι άνεργοι στα Μητρώ Ανέργων του ΑΕΔ, μέλη οικογενειών στις οποίες δεν εργάζεται κανείς και οι σύζυγοι αυτών είναι εγγεγραμμένοι άνεργοι στα Μητρώ Ανέργων του ΑΕΔ. Εγγεγραμμένοι άνεργοι στα Μητρώα του ΑΕΔ, μέλη μονογονεϊκών οικογενειών, στις οποίες δεν εργάζεται κανείς. Άνεργοι πτυχιούχοι ΑΕΗ, πανεπιστημιακού και τεχνολογικού τομέα. Εγγεγραμμένοι άνεργοι στα Μητρώα Ανέργων του ΑΕΔ άνω των 29 ετών. Επίσης, εγγεγραμμένοι άνεργοι στα Μητρώα Ανέργων του ΑΕΔ, δικαιούχοι του κοινωνικού εισοδήματος αλληλεγγύης. Και τέλος, εγγεγραμμένοι στα Μητρώα Ανέργων ΑΜΕΑ του ΑΕΔ. Πάμε τώρα σε ένα θέμα που έχει τη δική του σημασία, κυρίως μετά τον αδόκητο χαμό του 24χρονου πατρινού Εύζωνα. Υπάρχουν λοιπόν καταγγελίες Ευζώνων για την εκπαίδευση την οποία υφίστανται οι ίδιοι και θέλω να δούμε στο ρεπορτάζ τι ακριβώς αναφέρουν. Τη χρήση ενός μηχανισμού που κρατάει τη φουστανέλα και τις κάλτσες ταυτόχρονα, αλλά δημιουργεί σοβαρά κυκλοφορικά προβλήματα, καταγγέλει φαντάρος της Προεδρικής Φρουράς μετά το θάνατο του Σπύρου Θωμά, του 24χρονου Εύζωνα, που άφησε την τελευταία του πνοή ξαφνικά πριν από λίγες ημέρες. Σε καταγγελία που δημοσιεύει το δίκτυο Ελεύθερων Φαντάρων Σπάρτακος, ο Φαντάρος αναφέρει ότι κάποιοι συνάδελφοι χρησιμοποιούν τον αποκαλούμενο αναπόσπαστο που έχει δημιουργήσει πολλά κυκλοφορικά προβλήματα. Είναι κάτι σαζόνι με ζαρτιέρες μαζί. Το φοράμε για να κρατάει τη φουστανέλα και τις κάλτσες ταυτόχρονα, αλλά είναι αναγκαίο να το σφίγγεις πολύ, κάτι που δημιουργεί κυκλοφορικό πρόβλημα. Πάντως ο πατέρας του άτυχου Εύζωνα είχε δηλώσει πως είναι βέβαιος πως άπαντες έκαναν το καλύτερο για το γιο του. Έχουν κρατήσει και αίμα για γενετική εξέταση. Καθώς επίσης και την καρδιά του παιδιού για να δούμε σε βάθος τι συμβαίνει με αυτούς τους ξαφνικούς θανάτους. Έχουν δημιουργήσει μια ομάδα στο Ωνάσιο που ελέγχουν σε βάθος τους ξαφνικούς θανάτους. Μάλιστα δε, ο πρόεδρος μου κρατείας, ο κ. Παυλόπουλος, από την πρώτη στιγμή μου συμπαραστάθηκε λέγοντάς μου, όπως και το στρατόπεδο, ο διοικητής και οι υπόλοιποι, και στον 401 εμείς κάναμε ό,τι ήταν ανθρωπίνως δυνατόν, αλλά δεν μπορέσαμε. Θέλω να το πιστέψετε, κύριε Θωμά, αυτό και να μην κρατήσετε καμία σκέψη στο μυαλό σας ότι ήταν κάτι να κάνουμε και δεν το κάναμε. Η πόλη της Πάτρας μπήκε από χθες και επισήμως στην τελευταία στροφή του πατρινού καναβαλιού του 2019. Θα πάμε να δούμε στο ρεπορτάζ και την παρέλαση των καναβαλιστών του κρυμμένου θησαυρού. Για δεύτερη συνεχή χρονιά, την Τσικνοπέμπτη, τα πληρώματα από τον κρυμμένο θησαυρό, αλλά και πολλοί άλλοι καναβαλιστές, συναντήθηκαν στην Τριών Αβάρχων και Ρήγα Φεραίου, με καναβαλική αμφίεση και αυτοσχέδια μουσικά όργανα, καραμούζες και κρουστά διέσχισαν τον πεζόδρομο και δημιουργώντας μια πολύ μεγάλη πομπή, πάνω από 500 άτομα έφτασαν στην πλατεία Δροσοπούλου για να διασκεδάσουν και να παρακολουθήσουν τη συναυλία των Κόζα Νόστρα. Δυνατά μια καλησπέρα από εσάς. Καλησπέρα! Όσοι είπατε καλημέρα, είστε στο σωστό το δρόμο. Και επειδή λοιπόν είμαστε στο σωστό το δρόμο όλοι, θα πούμε ένα τραγούδι για την ξενιτιά όπως το ακούσαμε εμείς, εντάξει. Αλλά θέλω ρυθμό λίγο για να ζεσταθούμε, γιατί έχει και λίγο κρύο, λίγο. Προς το παρόν. Θέλω να φύγω, να πάω στο Αμερικά. Όλη μου τη ζωή, μέτρο δραχμή, δραχμή. Πάρε με από εδώ και θα συμβιβαστώ. Ό,τι κι αν λες εσύ, θα πάω Αμερική. Οι διοργανωτές επιφύλαξαν πολλές εκπλήξεις και κεράσματα σε όλους τους συμμετέχοντες, αλλά και τους περαστικούς, οι οποίοι παρακολούθησαν την όμορφη αυτή εκδήλωση. Έτσι, μέσα από μια ιδιαίτερη βραδιά, η φετινή Τσικνοπέμπτη έκλεισε με τον πιο όμορφο τρόπο, ενώ οι συμμετέχοντες έδωσαν ραντεβού για ένα παρόμοιο event και του χρόνου. Τώρα, την Τσικνοπέμπτη αφορά για το επόμενο θέμα που θα δούμε, που είναι πραγματικά από άλλο πλανήτη. Γιατί αυτό που σκέφτηκε η ιδιοκτήτης γραφείου τελετών για να αξιοποιήσει τα είδη που εμπορεύεται είναι πραγματικά εντυπωσιακό, γιατί μετέτρεψε ένα φέρετρο σε ψυσταριά.
Σήμερα τσικνίζουμε κι εμείς όπως όλη η Ελλάδα με παραδοσιακά κρέατα και πολύ καλούς φίλους μας. Καλεσμένοι μας είναι λυπημένοι και μη και φτωχοί και άποροι. Τους έστειλε όλους ιδιοκτήτης γραφείου τελετών στον Ναύπλιο, φτιάχνοντας μια ψυσταριά σε φέρετρο. Όπως ήταν φυσικό, συγκέντρωσε τα βλέμματα των περαστικών, οι οποίοι δεν πίστευαν στα μάτια τους. Είναι κάτι πρωτότυπο, είναι πατέντα δικιά μας. Ανάλογα με το επάγγελμα, φτιάχνουμε την ψυσταριά μας. Η ψυσταριά μας είναι φέρετρο, έχουμε κάνει πολλές πρωτοτυπίες και τώρα έχουμε στην ψυσταριά επάνω, έχουμε κάνει ένα φέρετρο συγκεκριμένο, το οποίο μπορούμε και ψήνουμε και σουβλίζουμε επίσης. Το Πάσχα θα έχουμε αρνί και κουκορέτσι. Ο ένας από τους ιδιοκτήτες, ο οποίος εκτελούσε και χρέη ψήστη, είπε πως κάθε χρόνο το γραφείο του πρωτοτυπεί και κατασκευάζει ό,τι πιο παράξενο, αναλόγως και των περιστάσεων. Πέρυσι το ίδιο γραφείο είχε κατασκευάσει ένα φέρετρο με τον Παρθενώνα και ένα φέρετρο σε σχήμα καϊκιού, κάνοντας πραγματικότητα την επιθυμία πελατών του. Τα σουβλάκια, τα λουκάνικα που έψησε, τα γεύτηκαν οι υπάλληλοι του γραφείου, αλλά και όποιος περνούσε από το σημείο. Τι να πει κανείς, καρναβάλι είναι, τσικνοπέμπτη είναι, τα πάντα μπορούμε να δούμε. Σε αυτό το σημείο, κυρίες και κύριοι, να σας ευχαριστήσουμε που για μία ακόμη φορά επιλέξατε το Super Big για την ενημέρωσή σας. Ακολουθεί και η πρόγνωση για τον καιρό με τον μετεωρολόγο μας Μιχάλη Σιδέρη. Καλό σας βράδυ.